Κάτι έχετε με τους γύρω σας, συγγενείς, φίλους, θα πείτε μια λεξούλα η οποία μπορεί να πληγώσει τους άλλους, μην τρέχετε όταν οδηγείτε ή χειρίζεστε μεταλλικά αντικείμενα, ενώ γενικά η οικογένεια είναι αυτή που θα σας απασχολήσει. Οι Παρθένοι μας, αν είστε γεννημένοι γύρω στις 10, είναι μια συγκλονιστική μέρα σήμερα που θα σας φέρει είτε σε άτομα κύρους που μπορεί να σας βοηθήσουν, είτε να κάνετε μια συζήτηση, μια συνάντηση πολύ σημαντική. Ή του Αυγούστου, δεν το συζητάω, είστε σε μια πάρα πολύ καλή περίοδο που δεν πρέπει να αφήσετε ούτε μέρα να πάει χαμένη. Προς το παρόν το νιώθετε εσείς που είστε γεννημένοι 22-23 Αυγούστου, αλλά όλου του Αυγούστου οι Παρθένοι θα είναι σε μια πολύ καλή εποχή. Ακόμα να τονίσω ότι η γενιά του 60-65 που παλιότερα την είχα αναφέρει πάρα πολύ, άσχετα με το τι ζώδιο είστε, περάσατε μια δύσκολη φάση, η οποία τώρα ξεπερνιέται. Μέσα στους 2 μήνες αυτούς θα δείτε ότι πάρα πολλά πράγματα θα ξεπεραστούν. Των τελευταίων ημερών προσέχετε, ενώ τα οικονομικά σας απασχολούν άμεσα. Ανάμεσα σε φίλους, σε μια εκδρομή, σε μια συνάντηση, μπορεί να βρείτε το άλλο σας μισό, αν δεν είστε δεσμευμένοι. Αν είστε δεσμευμένοι, προσέχετε και θα μπείτε σε περιπέτειες. Λοιπόν, για τους ζυγούς μας του Σεπτέμβρη, είναι μια καλή εποχή αυτή, μπορώ να πω. Εάν είστε γεννημένοι γύρω στις 4, ο Άρης ανεβάζει την αδρεναλίνη, μπορεί να έχετε καυγαδάκια. Τα οικονομικά ενδεχομένως να έχουν μια βελτίωση αυτό τον καιρό, ενώ θα κάνετε πολλές συζητήσεις και θα σταθεροποιήσετε κάποια σχέδια εσείς που είστε γεννημένοι τελευταίες μέρες. Αν είστε γύρω στις 10 του μηνός, μπορεί ένα οικογενειακό θέμα που μπορεί να έχει άμεση σχέση και με τα οικονομικά να επιληθεί. Σκορπιοί που έχετε γενέθλια σήμερα, να ξέρετε ότι είναι γενικά ένας χρόνος ο οποίος μπορεί να αλλάξει πολλά στη ζωή σας, αλλά θα τα αλλάξει για να γίνει κάτι καλύτερο. Ή του Οκτώβρη, αν έχετε καλές όψεις, σημαίνει ότι θα είστε ιδιαίτερα ευνοημένοι. Όμως πάντοτε βάζω κάποιες τελίτσες με ερωτηματικό. Υπάρχει ένα παρασκήνιο το οποίο κινείται, θα κινείται και την επόμενη εβδομάδα. Προσέχετε το λοιπόν, μπορεί να έχει σχέση ή με την εργασία ή με την υγεία. Και αυτό θα πρέπει να το προσέξετε. Των τελευταίων ημερών σας περιμένει πολύ ωραία άνοιξη και το επόμενο φθινόπωρο. Το ξώτης μου του Νοέμβρη, έχετε μηνύματα, ειδήσεις, τηλεφωνήματα πολύ σημαντικά. Κάτι κάνετε κρυφά, κάτι δεν θέλετε να κοινολογήσετε. Φίλοι είναι πολύ κοντά σας. Μην αναμίξετε την άλλη εβδομάδα φίλους με οικονομικά. Καμιά φορά χάνεις και τους φίλους, χάνεις και τα οικονομικά μαζί. Μην τα αναμίξετε αυτό τον καιρό και την ερχόμενη εβδομάδα, ενώ ουσιαστικά τα πράγματα αρχίζουν να βελτιώνονται. Των τελευταίων ημερών, αν έχετε μία δύσκολη φάση, να ξέρετε ότι υπάρχει μια αλλαγή, θα γίνει μέσα στον Ιανουάριο, ακόμα και στο Φεβρουάριο, μία αλλαγή η οποία θα δείξει ότι το θέμα αυτό που σας απασχολεί θα πάρει ένα νέο, καλύτερο δρόμο. Και φυσικά από το επόμενο φθινόπωρο ο Δίας μπαίνει στο ζώδιό σας, που είναι και το ζώδιό του, και εκεί δίνει ό,τι καλύτερο. Ξέρεις, πάντοτε ο Δίας δεν δίνει τα ίδια ανάλογα με το ζώδιο, δηλαδή είναι κυβερνήτης του τοξότη, γι' αυτό λέμε ότι είναι και χαρούμενη και αισιόδοξη. Όταν μπει ο κυβερνήτης σου στο ζώδιό σου και είναι κυβερνήτης, η χαρά και γενικά η επιτυχία, η επέκταση έρχεται για σας. Προετοιμάστε όμως τις καταστάσεις για να έχεις το καλό, πρέπει να το προετοιμάς. Δηλαδή, αν είσαι φοιτητής, διάβασε για να πάρεις το δίπλωμά σου. Εάν έχεις μία δουλειά, προσπάθησε για το καλύτερο. Για τους εγώ καιρούς μας, μόνο αν είστε γεννημένοι γύρω στην πρωτοχρονιά, έχετε μία ένταση με πρόσωπα κύρους. Αν είστε γεννημένοι γύρω στις 7, ακόμα και η αλλαγή είναι επί το καλύτερο. Την άλλη εβδομάδα θα σας λέω προσέχετε, και μετά θα έρθουν τα καλά. Ενώ από φίλους ή από συλλογική δουλειά θα έχετε μεγάλη εύνοια. Υδροχόοι μου, νομίζω ότι έχετε πάρει μπρος αυτόν τον καιρό, είστε πολύ πιο δυναμικοί από ό,τι ήσασταν. Η κοινωνική ζωή και η επαγγελματική σας απασχολεί, ενώ φίλοι και συλλογική δουλειά είναι καλή. Αλλαγές που μπορεί να σκοπεύετε να κάνετε εσείς που είστε γεννημένοι τις τελευταίες μέρες θα είναι πάρα πολύ καλές και θα διαρκέσουν τουλάχιστον ένα δίμηνο. Ψαράκια των πρώτων ημερών, εξακολουθώ να λέω ότι είστε σε μια πάρα πολύ καλή φάση. Προσπαθήστε να αρπάξετε ευκαιρία, καμιά φορά την αφήνουμε. Αν είστε γεννημένοι γύρω στις 7 σήμερα, θα έχετε μια συνάντηση, μια σκέψη, η οποία είναι πολύ σημαντική. Βέβαια, με ένα οικονομικό θέμα, κληρονομικό, φορολογικό, τελειώστε το σήμερα και μην το αφήνετε από την ερχόμενη εβδομάδα, γιατί εκεί θα είναι πιο δύσκολο, παρά το γεγονός ότι η τύχη σας βοηθάει. Τι έπαθε, μωρό μου, ακόμα ένα μωρό θέλεις, νομίζω. Αγαπάς τα μωρά. Νομίζω. Αγαπώ πολύ τα μωρά. Το ξέρω.
Από μικρή τα αγαπούσα. Και τα βλέπω τώρα αυτά και κάτι παθαίνω. Τρελαίνεσαι, τρέχα. Δέσαι, δέσαι εδώ. Ο Άι Βασίλη. Ο Άι Βασίλη. Είναι και ένα μωρούλι. Φτού, φτού, παιδιά, φτύστε όλοι. Φτού σα, φτού σα, σκόρδα. Φτού, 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 φτού. Λέω τις μανούλες, πόση ευτυχία έχει το χαμόγελό τους. Νομίζω ότι δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα από το να κρατάς